Δουλεύω επαγγελματικά με τα σκυλιά εδώ και 13 χρόνια. Έχω σχεδόν αφιερώσει τη ζωή μου ολόκληρη πάνω στα σκυλιά φέρμας. Εκπαιδεύω όλες τις ράτσες φέρμας και εκτρέφω αγγλικά pointer και τα τελευταία 3 χρόνια αγγλικά setter. Ο λόγος που έχω διαλέξει αυτές τις δύο φυλές είναι ότι μου ταιριάζουν περισσότερο και στο χαρακτήρα και με τον τρόπο που κυνηγάω. Είναι σκυλιά τα οποία δουλεύουν πολύ σκληρά στις καιρικές και εδαφολογικές συνθήκες του νησιού μας. Είναι ζώα τα οποία πιστεύω έχουν, ειδικά με τα αγγλικά pointer, το μεγαλύτερο πάθος από όλες τις κυνηγετικές φυλές σκυλοφέρμας, και αυτό είναι και ένας από τους λόγους τους οποίους το κάνουν πιο ατίθασο. Όμως, εάν ξεκινήσεις σωστά έναν κουτάβι από την ηλικία που είναι 2 μηνών, να υπάρχει σωστή κοινωνικοποίηση, να υπάρχει η επαφή με τον κόσμο, με άλλα σκυλιά, επαφή με το αυτοκίνητο, να βγαίνει έξω στην εξοχή των σκυλί σε ηλικία 3 με 4 μηνών. Αυτό που πρέπει να έχετε πάντα κατά νου με τα κουτάβια σας είναι ότι πρέπει πάντα να διαλέγετε σκυλιά από καλές γενεολογίες, από γονιούς τους οποίους θα βεβαιωθείτε εσείς ότι πράγματι κυνηγάνε και είναι και σκυλιά τα οποία έχουν διακριθεί σε αγώνες, ειδικά αγώνες εργασίας. Γιατί πάντα όταν μιλάμε για σκυλιά φέρμας, μιλάμε για σκυλιά τα οποία να τα βγάζουμε έξω στο κυνήγι και να μας προσφέρουν και αρκετά θυράματα. Αυτό που θα δείξουμε σε αυτό το μέρος της ταινίας μας είναι πώς ξεκινάμε τα κουτάβια σε ηλικία περίπου 3 με 4 μηνών με το καλάμι, η οποία και η πρώτη φέρμα η οποία είναι οπτική. Αυτήν την άσκηση μπορούμε να κάνουμε τον πρώτο μήνα και μετά ξεκινάμε με άλλα θυράματα στιτά εκτροφείου τα οποία είναι καλής ποιότητας και μπορούμε εμείς να καθοδηγήσουμε το σκυλί μας πάντα κόντρα στον αέρα για να δουλέψει και η μύτη του. Μετά πάμε σε πιο μεγάλα σκυλιά, νεαρά, τα οποία είναι χρονιάρικα περίπου μέχρι 20 μηνών. Το σκυλί που κρατάω τώρα στα χέρια μου είναι ηλικίας 14 μηνών. Είναι σκυλί το οποίο έχει δείξει πάρα πολύ ψηλά προσόντα για να γίνει έναν καλό κυνηγό σκύλο, το οποίο θα μπορέσει να κατεβεί και σε αγώνες field trial κυνηγετικούς. Σε αυτήν τη φάση της εκπαίδευσης που είναι τώρα το σκυλί, δουλεύουμε τη φέρμα με μακρύ λουράκι γύρω στα 20 μέτρα, για τον λόγο ότι τη ώρα που παίρνει αθυμίαση το σκυλί
να μπορούμε να διορθώνουμε πιο εύκολα. Γιατί όπως είπαμε προηγουμένως, είναι αρκετά νευρικό και έτσι πρέπει να βρούμε τρόπους να το σταθεροποιήσουμε και αν δέχεται στη φέρμα να μπαίνουμε δίπλα του, να απολαμβάνουμε τη φέρμα και να έχουμε περισσότερη οφειλετικότητα στο κυνήγι. Μετά το ξεσήκωμα του θυράματος, αφήνουμε το σκυλί μας περίπου 1 με 1,5 λεπτό στη θέση stop. Το ηρεμούμε, το χαϊδεύουμε. Το σκυλί βλέπει προς την κατεύθυνση που έχει φύγει το θύραμα. Γιατί όπως είπαμε προηγουμένως είναι στο στάδιο το σκυλί το οποίο σταθεροποιούμε τη φέρμα και το μετέπειτα στάδιο είναι η ακινησία στο ξεπέταγμα του θυράματος και στον πυροβολισμό. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο το βοηθάει το σκυλί με τις επαναλήψεις, ότι σιγά σιγά θα μας κάνει πολύ πιο σωστή την ακινησία μας. Το αγγλικό setter που βλέπουμε έχει ηλικία περίπου 20 μηνών. Είναι σκυλί το οποίο ήταν αρκετά πρώιμο από ηλικία 1 χρονού, κυνηγούσε εξαιρετικά πάνω στο βουνό. Είμαστε στο στάδιο όμως τώρα που πρέπει να κάνουμε την ακινησία πάνω στο ξεπέταγμα του θυράματος και επειδή ο συγκεκριμένος σκυλί για αγγλικό setter είναι λίγο νευρικό, προσπαθούμε με μακρύ λουρί να σταθεροποιήσουμε τη φέρμα. Ο λόγος που έγινε 20 μηνών για να ξεκινήσουμε την ακινησία στο ξεπέταγμα είναι πάντα προτιμούμε να κυνηγήσουμε τα σκυλιά 1 χρόνο, να πάρουν αρκετά θυράματα στο στόμα τους, ώστε να μην έχουμε διάφορες επιλογές πάνω στη συμπεριφορά του ζώου μετά από την ακινησία. Στη συγκεκριμένη φάση βλέπουμε ένα σκυλί το οποίο είναι έτοιμο σκυλί, όριμο, το οποίο είναι τελειοποιημένο στη φάση της φέρμας. Φερμάρει σταθερά, περιμένει να πάει κοντά ο κυνηγός του, φεύγει το θύραμα και κατόπιν εντολής του κυνηγού μένει ακίνητο στο ξεσήκωμα του θυράματος και στον πυροβολισμό.
Αυτή η σκύλα είναι σκύλα 3,5 χρονών, η οποία δουλεύεται σε αγώνες εργασίας. Είναι σκύλα η οποία κυνηγά πολύ καλά και στον κάμπο και στο βουνό. Έχει λάβει μέρος σε 2 πρωταθλήματα πανευρωπαϊκά. Ο λόγος που της έχω το κολλάρο τώρα, το ηλεκτρικό κολλάρο στο λαιμό, είναι για να μην πέσει το σκυλί σε λάθος. Και αυτή τη στιγμή που θα πέσει σε λάθος με διάφορα πατήματα δικά μου, τα οποία είναι συνηθισμένη η σκύλα, να τη διορθώσουμε. Το ηλεκτρικό κολλάρο δεν το συνιστώ να το χρησιμοποιάτε. Νομίζω ότι θα πάρετε συμβουλή κάποιου πιο ειδικού επαγγελματία. Στη συγκεκριμένη σκύλα βάζω το κολλάρο για λόγο ότι είναι και σκύλα η οποία είναι δύσκολη στο χειρισμό της, και στη συγκεκριμένη φάση που δουλεύω τώρα, για λόγω ότι είναι θυράματα εκτροφής και μπορεί το σκυλί να πέσει εύκολα σε λάθος, είτε να πετάσει το πουλί σε κοντινή πτήση και να το πάρει στο στόμα της, είτε να μην πετάσει καθόλου και αναγκάσει το σκυλί πάλι να το αρπάξει, και έτσι κάπως χάνουμε από την εργασία που είχε μάθει να κάνει προηγουμένως. Σήμερα δείξαμε τον τρόπο τον οποίο σταθεροποιούμε τα σκυλιά στη φέρμα, τον τρόπο τον οποίο παίρνουν την αναθυμίαση, με ποιον τρόπο παίρνει αναθυμίαση το αγγλικό pointer, με ποιον τρόπο παίρνει αναθυμίαση το αγγλικό setter, με ποιον τρόπο ποντάρονται τα σκυλιά και με ποιον τρόπο σταθεροποιούμε τα σκυλιά μας στη φέρμα. Πιο μετά σε άλλες μας ταινίες θα δείξουμε άλλες φάσεις της εκπαίδευσης, θα δείξουμε ολοκληρωμένη φάση φέρμα, ακινησία στο ξεπέταγμα του θυράματος, πυροβολισμό του θυράματος και επαναφορά του σκυλιού κατόπιν εντολής. Μπορούμε να δείξουμε πώς δουλεύουμε τη διασταυρωμένη έρευνα, η οποία είναι σημαντική πάντα για να έχουμε μια καλή φέρμα και μια σωστή κάλυψη του τερένα μας δίνει την αίσθηση ο σκύλος ότι δεν πρόκειται με τον τρόπο που εργάζεται, δεν πρόκειται να αφήσει θύραμα πίσω. Θα δείξουμε πώς δουλεύουμε
το apport, την επαναφορά η οποία είναι βασική πάνω σε όλα τα σκυλιά, είτε φέρμας είτε ξεπετάγματος, και μπορούμε να δείξουμε επίσης και τις βασικές υπακοές, τις οποίες βοηθούν μας πάρα πολλά σε θέματα συμπεριφοράς του σκυλιού μέσα στο τερέ και μέσα στον τρόπο τον οποίο διαμένει, μέσα στην αυλή μας, μέσα στο σπίτι του, σε μια έκθεση που θα του πάρουμε και ούτω καθεξής. Αυτό που θέλω να σας πω εγώ είναι πάντα να έχετε στο μυαλό σας να έχετε καλά σκυλιά, να είσαστε αυστηροί με τα σκυλιά σας, να είσαστε αυστηροί στις επιλογές που κάνετε και να ξέρετε ότι δεν υπάρχει καλή φυλή, υπάρχει ο καλός ο σκύλος. Από όλες τις φυλές υπάρχουν καλά σκυλιά, δεν πρέπει να είσαστε δογματικοί, ούτε πρέπει να ακολουθήσετε τις μόδες. Πρέπει να πάρετε πάντα το σκυλί το οποίο ταιριάζει στο χαρακτήρα σας και στον τρόπο κυνηγίου που κυνηγάτε εσείς ήδη.